Στα δικαστήρια της Λάρισσας βρέθηκε το πρωί η Ζωή Κωνσταντοπούλου, εκπροσωπώντας οικογένειες θυμάτων των τεμπών. Η κυρία Κωνσταντοπούλου τόνισε ότι βρισκόμαστε σε μια περίοδο συνεχών αποκαλύψεων και ότι καθημερινά έρχονται στο φως στοιχεία που η κυβέρνηση φοβάται γιατί μπάζωνε όλο αυτό το διάστημα, και συνέχισε αναφερόμενη στην υπόθεση των υποκλοπών ότι πλέον ανοίγει διάπλατα. Ζούμε μια περίοδο συνεχών αποκαλύψεων και νομίζω ότι έχει πια γίνει αντιληπτό και στην κυβέρνηση που φοβάται ότι καθημερινά θα έρχονται στο φως εκείνα τα στοιχεία που με επιμέλεια και μεγάλη επιμονή μπάζωνε όλον αυτόν τον καιρό. Ήδη ανοίγει διάπλατα η υπόθεση των υποκλοπών, ήδη υποχρεώνεται η ΕΥΠ να διαβιβάσει τους φακέλους των παράνομων παρακολουθήσεων. Η πρόεδρος της Πλεύσης Ελευθερίας, σχολιάζοντας την πορεία της δίκης για το χαμένο βιντεοληπτικό υλικό της υπόθεσης του δυστυχήματος των τεμπών, αναφέρθηκε στον πραγματογνώμονα που καταθέτει σήμερα ως μάρτυρας και τον κατηγόρησε ότι ενώ είχε τραβήξει ο ίδιος βίντεο από την πρώτη στιγμή του δυστυχήματος, το υλικό αυτό δεν το κατέθεσε ποτέ σε καμία αρχή. Και ήδη εδώ στη Λάρισα αποκαλύπτονται καθημερινά στοιχεία συγκάλυψης του εγκλήματος των τεμπών που η κυβέρνηση δεν θα ήθελε ποτέ να αποκαλυφθούν. Χθες και σήμερα ένας υποτιθέμενος πραγματογνώμονας με τον πιο αποκαλυπτικό τρόπο περιγράφει πώς παραβίασε τόσο ο ίδιος όσο και ο συνάδελφός του, όσο και ο ανακριτής της υπόθεσης, όσο και όλοι εκείνοι οι οποίοι ανέλαβαν το ιερό καθήκον της διερεύνησης της υπόθεσης του εγκλήματος των τεμπών, πώς παραβίασαν όλοι αυτοί τα καθήκοντά τους, τους κανόνες και όλες τις δικονομικές διατάξεις και διαδικασίες. Η κυρία Κωνσταντοπούλου κατέληξε λέγοντας ότι με αυτή τη σκληρή πραγματικότητα του κινησμού είναι αντιμέτωπη μια ολόκληρη κοινωνία, αλλά και οι γονείς και οι συγγενείς, αλλά και οι επιζώντες του εγκλήματος των τεμπών. Τελικά η πρόεδρος του δικαστηρίου διέταξε την κατάσχεση των πρώτων φωτογραφιών και βίντεο που τράβηξαν με τα κινητά τους τηλέφωνα οι δικαστικοί πραγματογνώμονες.